Στο προηγούμενο μάθημα είδαμε πώς δημιουργήσαμε τη συγκεκριμένη ηλεκτρική διανομή με όλους αυτούς εδώ τους πίνακες. Ερχόμαστε στον πίνακα Π5, ο οποίος είναι ο πιο μακρινός πίνακας, και βλέπουμε ότι η απορροφούμενη ισχύς έχει εκτιμηθεί από εμάς στα 10 kW και αυτόματα έχουν ενημερωθεί οι πίνακες μέχρι πάνω. Για να δούμε τι θα συμβεί τώρα εάν έρθω στα κυκλώματα. Προσέξτε εδώ πως θα αλλάξουν τα νούμερα και προσθέσω ένα κύκλο. Βλέπετε λοιπόν ότι τα 10 kW αντικατασταθήκανε με το 1,2 kW, το οποίο που έχει προκύψει από το 1 kW εδώ. Και αυτό το οποίο θα πρέπει να εξηγήσουμε είναι κάθε φορά που εγώ κλικάρω εδώ και προσθέτω ένα φορτίο, το φορτίο αυτό πάντοτε ξεκινάει με μια default τιμή που είναι 1 kW το συνημήτωνο, το μήκος του και ο τίτλος του. Παράλληλα βλέπουμε ότι το συγκεκριμένο φορτίο είναι μονοφασικό και ανήκει στην κατηγορία φωτισμός. Τώρα, εάν έρθω στην άφιξη του πίνακα, εδώ που βλέπαμε προηγουμένως την εκτιμόμενη ισχύ έχει φύγει και στη θέση της έχει μπει αυτό εδώ το πλαίσιο, όπου υπολογίζεται η απορροφούμενη ισχύς. Τα 2 kW εδώ έχουν υπολογιστεί από την εγκατεστημένη ισχύς μαζί με ένα συντελεστή ταυτοχρονισμού. Υπάρχει ο συντελεστής εφεδρείας 20%, αν θέλω μπορώ να το μηδενίσω, και προκύπτουν τα 2,4 kW. Είμαι στα κυκλώματα του Π5, προσθέτουμε με κάθε κλικ ένα κύκλο. Φτάσαμε ήδη στα 5 κυκλώματα. Όλα αυτά παίρνουν τις default τιμές που είδαμε προηγουμένως. Αυτό που θα αλλάξω τώρα θα έρθω εδώ στο 2, θα το κάνω συσκευές. Το 3 θα το κάνω κινητήρα. Το 4 θα το κάνω, το αφήνω φωτισμός. Και το 5 το κάνω συσκευές. Τώρα, εάν έρθω στην άφιξη του πίνακα για να δω πώς διαμορφώθηκε η απορροφούμενη ισχύς, βλέπουμε ότι το πρόγραμμα έχει εντοπίσει ότι έχουμε 2 γραμμές φωτισμού, 2 συσκευών και 1 κινητήρα. Και αυτό είναι και από εδώ έχει υπολογιστεί η απορροφούμενη ισχύς. Ξεκαθαρίζουμε ότι από την απορροφούμενη ισχύ του πίνακα και με βάση το συνημήτωνο φ και την τάση 400V υπολογίζεται το ΙΒ. Από εδώ υπολογίζεται το ΙΝ. Θυμίζουμε το ΙΝ είναι το ρεύμα του αυτόματου από όπου ξεκινάει το καλώδιο. Δηλαδή αν έρθω στον Π4 εδώ και πάω στα κυκλώματά του, εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει ένας αυτόματος 16 A που προστατεύει το καλώδιο του Π5. Αυτά τα ξαναβλέπουμε εδώ στην άφιξη του συγκεκριμένου πίνακα. Εάν έρθω πάλι στα κυκλώματα και κάνω ανέρεση, τότε το πρόγραμμα αναιρεί με τη σειρά όλες αυτές τις κινήσεις που έχω κάνει, και αν αναιρέσω και αυτή, τότε καταλήγω στα 10 kW από όπου ξεκινήσαμε προηγουμένως. Με τον ίδιο τρόπο τώρα μπορώ να κάνω redo, οπότε να ξεακυρώσω τις ακυρώσεις που είχα κάνει. Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε γρήγορα και εύκολα φορτία σε ένα ηλεκτρικό πίνακα. Σε πρώτη φάση μαρκάρω τα φορτία που έχω εδώ, τα διαγράφω από εδώ και κάνω κλικ στο εικονίδιο του μάγου. Εδώ βλέπουμε μία σειρά από φορτία, τα ονόματά τους, συσκευές πρακτικά είναι, οικιακές. Οι κόκκινες στήλες είναι αυτές που μπορώ να αλλάξω. Επόμενο, εδώ επιλέγω τα καλώδια μου, ας πούμε στην παροχή επιλέγω ένα καλώδιο NIM και τελειώνω εδώ. Οπότε βλέπετε προσθέθηκαν 11 γραμμές στο λογιστικό φύλλο και πρακτικά έχω έναν έτοιμο οικιακό πίνακα. Εάν πάω εδώ στην άφιξη, βλέπουμε πώς υπολογίστηκε η απορροφούμενη ισχύς, και αυτό που είναι πολύ σημαντικό είναι ο ταυτοχρονισμός στις συσκευές. Για να δούμε τι θα συμβεί αν αρχίζω και τον μεγαλώνω. Το καλώδιο μου είναι 4.
θα δείτε ότι κάποια στιγμή το καλώδιο έγινε δεκάρι. Εάν δεν προσέξω, τότε το καλώδιο μπορεί να γίνει ακόμη και 16. Επειδή όμως εγώ γνωρίζω ότι το καλώδιό μου είναι δεκάρι, θυμίζει λίγο πρακτική ιατρική, μπορώ να κρατήσω εδώ το 0,6 που είχαμε βάλει προηγουμένως και να γυρίσω στο καλώδιο το δεκάρι. Για να δούμε τώρα πόσους και τι διαφορετικούς χειρισμούς μπορούμε να κάνουμε σε αυτό το λογιστικό φύλλο, διότι σε αυτό το φύλλο πρακτικά γίνεται το μεγαλύτερο μέρος της εργασίας όταν μελετάω μια ηλεκτρική εγκατάσταση. Για να δούμε λοιπόν πώς μπορούμε να μετακινήσουμε μία ή περισσότερες γραμμές. Θέλω λοιπόν αυτές τις δύο γραμμές του φωτισμού, έχω πατημένο το control και μαρκάρω τις δύο αυτές γραμμές, να τις μετακινήσω προς τα πάνω και να έρθουν να καθίσουν κάτω από το κλιματιστικό. Οπότε έρχομαι εδώ και σπρώχνω, κάθε φορά που κάνω κλικ μεταφέρονται οι γραμμές που επέλεξα μια θέση πάνω. Ή αντίστοιχα μπορώ να τις πάω κάτω. Επίσης μπορώ να κάνω το εξής, να μαρκάρω μια γραμμή και με πατημένο εδώ το ποντίκι μου να σπρώξω, βλέπετε που εμφανίζεται αυτό το ορθογώνιο μαζί με το ποντικάκι, να τη φέρω ας πούμε εδώ στο τέλος. Δηλαδή η ηλεκτρική κουζίνα μου ήρθε στο τέλος. Εάν θέλω να την επαναφέρω, κάνω ακύρωση της προηγούμενης εντολής. Αυτό που μπορώ να κάνω είναι ότι μπορώ να κάνω copy-paste, π.χ. θέλω τους δύο ρευματοδότες με control, να τους βάλω στο πρόχειρο και μετά να τους επικολλήσω. Η επικόλληση αυτή μπορεί να γίνει από πίνακα στον ίδιο πίνακα, από τον πίνακα που βρίσκομαι σε άλλο πίνακα, ή αν έχω και περισσότερα ανοίξει και δεύτερο ή τρίτο έργο, μπορώ εύκολα να αντιγράψω στοιχεία από το ένα έργο στο άλλο. Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να αλλάξουμε το καλώδιο ενός κυκλώματος. Είμαι στη γραμμή 1, στην ηλεκτρική κουζίνα, το καλώδιό μου είναι το IT07B, το παλιό NIE. Ο λόγος που τα φορτία μου πήρανε το συγκεκριμένο τύπο καλωδίου είναι, το θυμίζω εδώ, στα γενικά στοιχεία του έργου, εδώ στο καλώδιο είχα επιλέξει ο default τύπος του καλωδίου είναι αυτός εδώ. Ξαναγυρίζω στην ηλεκτρική διανομή. Τώρα θέλω ας πούμε το καλώδιο αυτό εδώ, στη γραμμή της κουζίνας, να το κάνω να είναι NIM. Οπότε βλέπετε ότι αντικαταστήθηκε το καλώδιο και μάλιστα άλλαξε και η διατομή. Αυτό έχει σχέση με τους πίνακες των καλωδίων και το καλώδιο έγινε δεκάρι εδώ. Έτσι, από τεσσάρι. Ένας άλλος τρόπος να αλλάξω τον τύπο του καλωδίου είναι από εδώ. Βέβαια εδώ μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Από εδώ δηλαδή μπορώ να επιλέξω να αλλάξω από εδώ, είμαι στο θερμοσύφωνά μου, να βάλω ένα καλώδιο πάλι NIM και εδώ θα πρέπει να αποφασίσω με ποιο τρόπο το καλώδιό μου αυτό είναι εγκατεστημένο. Και εδώ όπως βλέπετε, όπως αλλάζω τον τρόπο εγκατάστασης, αν προσέξετε εδώ, το πρόγραμμα μου δείχνει πώς αλλάζουν οι τιμές με το επιτρεπόμενο ρεύμα του καλωδίου ανάλογα με τη στήλη του πίνακα αυτού που μου ορίζει το πρότυπο HD. Από εδώ μπορώ να επιλέξω και κάποιους επιπλέον συντελεστές και αν κάνω δεκτό, τότε πάλι το καλώδιό μου έγινε αυτό εδώ. Τώρα θυμίζω ότι με βάση την ισχύ και το συνημήτων οφή, φαίνεται εδώ το συνημήτων οφή, υπολογίζεται το ΙB, από το ΙB υπολογίζεται το ΙΝ, είναι τα 16 A εδώ του μικροαυτόματος, εδώ, και στη συνέχεια από τον μικροαυτόματο υπολογίζεται η διατομή του καλωδίου. Για να δούμε κάποιες ιδιαιτερότητες. Είμαι στη γραμμή 5, είμαι στο κλιματιστικό, το καλώδιο είναι 2,5, διότι εγώ ζήτησα από το πρόγραμμα να μου βάλει ελάχιστη διατομή 2,5. Η ασφάλεια όμως της γραμμής είναι δεκάρα, κάτι που δεν μου αρέσει, διότι έχω συνηθίσει στο 2,5 να υπάρχει το δεκάρι ή 16.
Εάν λοιπόν θέλω να αλλάξω εδώ το γιοτανί, κάνω κλικ εδώ και από εδώ επιλέγω τα 16 ampere. Με τον ίδιο τρόπο τώρα μπορώ ένα καλώδιο να επιλέξω χειροκίνητα ένα καλώδιο, οπότε μαρκάρω την αντίστοιχη επιλογή εδώ και από εδώ τώρα επιλέγω ένα συγκεκριμένο καλώδιο. Οτιδήποτε όμως έχω ανεβάσει τη σημαία του χειροκίνητου, η αντίστοιχη κυψέλη γίνεται κίτρινη για να με προειδοποιεί. Για να δούμε τώρα πώς μπορούμε να αλλάξουμε τα υλικά που μπαίνουν στην αρχή του κυκλώματος. Είμαι στην ηλεκτρική κουζίνα και θα ήθελα εδώ να προσθέσω ένα ενδεικτικό λαμπάκι. Αυτό γίνεται ως εξής: έρχομαι στα υλικά, κάνω κλικ στο συν και από την βιβλιοθήκη των υλικών επιλέγω ενδεικτικές λιχνίες συνδεδεμένες στο καλώδιο και λέω OK. Η λιχνία προσθέθηκε στο μονογραμμικό. Αυτό που μπορώ να κάνω επίσης πάρα πολύ εύκολα είναι να αλλάξω τις φάσεις εδώ της κουζίνας, να την κάνω τριφασική. Οπότε δείτε πως άλλαξαν και τα υλικά εδώ που χρησιμοποιώ, δηλαδή ο διπολικός έγινε τετραπολικός και συγχρόνως ενημερώθηκε και το μονογραμμικό. Ένα από τα δυνατά σημεία του προγράμματος είναι η δυνατότητα των υποζυγών. Θα γίνω πιο συγκεκριμένος, έρχομαι στο μονογραμμικό του πίνακα που μελετάω και θα ήθελα οι γραμμές αυτές οι γραμμές 8 έως 13 να έχουν ένα δικό τους διακόπτη διαρροής. Για να δούμε πώς θα το κάνουμε αυτό. Έρχομαι στα κυκλώματα, έρχομαι στην γραμμή, ας πούμε, από τη γραμμή 8 και κάτω. Άρα λοιπόν θέλω κάτω από τη γραμμή 7 να προσθεθεί ένα ρελέ διαρροής. Κάνω κλικ εδώ στους υποζυγούς, προσθέθηκε ένας υποζυγός, μόνο που ο υποζυγός αυτός δεν έχει φορτία ακόμη κάτω. Τα φορτία εξακολουθούν να είναι χρεωμένα στον κύριο ζυγό. Αυτό που θα κάνω είναι, θα μαρκάρω τις γραμμές από 8 έως, πατημένο το shift στο 13, και αυτές τις γραμμές τώρα εδώ θα τις μετακινήσω ένα κλικ προς τα πάνω, από εδώ τα κυκλώματα, οπότε οι γραμμές αυτές θα χρεωθούν στον υποζυγό. Ο υποζυγός έχει σαν default υλικό το διακόπτη διαρροής. Τώρα, εάν έρθω εδώ στο μονογραμμικό, θα δούμε ότι αυτές οι γραμμές χρεώθηκαν, δημιούργησαν σαν ένα υποζυγό.